Και θα ξαναπαίξουμε στα αγγλικά όπως τις άλλες φορές. Έχω ξεκινήσει να φτιάχνω μια πίστα δική μου και την έχω φτιάξει, δηλαδή την έχω τελειώσει. Τώρα δηλαδή έχει μείνει μόνο να την περάσω για να την φτιάξω, δηλαδή τέλος πάντων. Και πάμε να σας τη δείξω τώρα. Εδώ άντε μια ώρα, ωραία. Έχετε το τραμπολίνο. Εδώ αυτό. Ωραία. Όχι. Γενικά είναι μικρή την έκανα. Δεν την έκανα μεγάλη. Επειδή είναι τώρα και πρώτη φορά, θα κάνω και εγώ που θα φτιάχνω και άλλες πολύ μεγαλύτερες. Για να δείτε και εσείς πώς. Θα σας δείξω δηλαδή σε ένα άλλο βίντεο πώς φτιάχνω, τι βάζω, τέτοια δηλαδή. Θα το κάνω και σε live. Έγαμε το. Έλα. Όχι ρε φίλε, παραλίγο. Όπα. Εντάξει τώρα αυτό σιγά να γινόταν. Εν τω μεταξύ έχω βάλει και μια άλλη βλακή έτσι εκεί. Άμα θέλω θα τη χρησιμοποιήσω τώρα που πήμπερνα. Άμα θέλω. Δεν νομίζω τώρα να τη χρησιμοποιήσω. Ένα όμορφο πραγματάκι έχω βάλει. Σε αυτό το πήγαμε καλύτερα πιστεύω. Όχι. Άντε να χαρείς. Όχι, τι! Εντάξει. Ωραία. Όχι. Είναι πολύ δύσκολο. Εντάξει, θα την περάσω. Θα την περάσω, αυτό είναι σίγουρο. Αλλά δεν νομίζω τώρα. Έτσι όπως θα πάω. Τι από αυτό φαίνεται ότι την φτιάξαμε. Άντε. Ωραία.
Ωραία. Ωραία. Έλα μου μπαγκαρέ, όχι. Μπαγκαρισμένο σου. Μπαγκαρισμένο παιχνίδι τώρα βρήκες. Τώρα βρήκε και αυτό ρε φίλε. Να μου είχε μπαγκάρει άλλη στιγμή, τώρα θα το είχα περάσει. Σιγά να το περνήσω. Εδώ μεταξύ κάνει ένα αστείο θόρυβο, όχι αστείο, κάνει ένα περίεργο θόρυβο. Τώρα τι έχει γίνει, δεν έχω καταλάβει. Τι φτιάξαμε. Όχι, έχουμε 6 λεπτά τώρα. Έχουμε 6 λεπτά. Έχουμε 6 λεπτά, περιμένετε. Όχι, όχι. Θα μου τον αγχώνουμε. Θέλω να τη φτιάξω. Τι. Έλα. Το έχω τώρα. Το έχω, εντάξει, το έχω. Το έχω, εντάξει. Πολύ το έχω. Πολύ το έχω, ναι. Έλα. Τραμπολίνο εδώ. Εδώ αυτό. Έλα παιδιά, το έχω, το έχω. Δεν το έχω. Τε, μπαγκαρισμένο. Έλα, το έχω. Το έχω. Ναι! Ναι, φτιάξα. Πάμε λίγο. Τελειώσαμε. Τελειώσαμε, ναι. 6. Τελειώσαμε. Ναι. Άντε, άντε. Τέλεια. Επιτέλους, παιδιά, τελειώσαμε. Αυτό το βίντεο ελπίζω να σας άρεσε και τώρα τα λέμε στο επόμενο βίντεο.
Γεια σας.